full face μακιάζ από προϊόντα της Νατάσα Ντενόβα. Στο TikTok είχα δει άπειρες κριτικές για αυτό το foundation και όλοι έλεγαν πως είναι από τα καλύτερα στην αγορά, οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε. Η αλήθεια είναι ότι είναι η πρώτη φορά που δοκιμάζω προϊόντα από Νατάσα Ντενόβα. Το πήρα στην απόχρωση νήτρια. She's cute. Είναι αρκετά νερουλό από ό,τι καταλαβαίνω. Απλώνεται πάρα πολύ εύκολα. Δεν το νιώθω καθόλου πάνω μου. Είναι πραγματικά λες και είναι νερό. Και πάντα στο λαιμό μου, το ξεχνάτε αυτό το βήμα. 11 στα 10. Πάμε να δοκιμάσουμε το bronzer. Πήρα την απόχρωση του bronzer αρκετά ανοιχτή, οπότε δεν ξέρω πόσο ακριβώς θα φαίνεται. Την απόχρωση μπαμπού. Η συσκευασία του είναι κάπως έτσι. Αρκετά cute, αλλά basic, θα έλεγα. Είναι και αυτό αρκετά νερουλό και μ' αρέσει. Κάποιο λόγο αγαπώ να απλώνω τα προϊόντα μακιάζ με το χέρι μου στο πρόσωπό μου. Δίνει αυτό το sun-kissed effect που το λατρεύω. Περίμενα ότι αυτό δεν θα μου άρεσε τόσο πολύ, αλλά είναι 10 out of 10. Πάμε να δοκιμάσουμε το rouge και το highlighter μαζί. Κατά λάθος το πήρα 2 φορές. Η απόχρωση Sweet Cheeks είναι full aesthetic και cute. Μοιάζει ακριβό. Θα μου πεις ακριβό ήτανε. Αυτό είναι πούδρα, αυτό είναι κάπως σαν τσέ. Απλώνεται και αυτό υπέροχα το pigment του. Δεν έβαλα πάρα πολύ, απλά έκανα 2 tap. Και δείτε. Εμένα μου αρέσει να βάζω και λίγο σε αυτή τη μεριά, να φαίνεται λίγο έτσι πιο φυσικό. Και λίγο εδώ πάνω. Και αυτό το 10 out of 10 είναι. Απλά πιστεύω ότι μπορείτε να βρείτε σε πολύ οικονομικότερη τιμή την ίδια σχεδόν ποιότητα. Οπότε και για το concealer έχω δει άπειρα βίντεο που λένε ότι είναι από τα καλύτερα της αγοράς.